πεντάχρονο που έβριζε όλη μέρα. Για παραλίγο θα με έκανε πάνω πεντάχρονος. Λοιπόν, θα πάμε ή θέλει ένα μάθημα ή θα το κάνουμε. Χτες έβριζε και αυτός και ο αδερφός σου ρε. Πάμε έξω ρε πεντάχρονο. Πάμε εκεί, θα του πω έλα εδώ. Τρως μπλοκ, τρως τα κατάλληλα στο λίγο, θα του κάνω μπλοκ, κύριε, θα σε σκοτώσω ένα από τα δύο. Νομίζω αξίζει ένα μπλοκ, αξίζει ένα μπλοκ ρε πεντάχρονα, στο λίγο. Αυτό έβριζε ρε πεντάχρονα, στο λίγο. Και κοίτα που παίρνουν ρε πεντάχρονα, στο λίγο. Κάτσε να του κάνω μπλοκ να το πω να τελειώνουμε. Στο λίγο, πάμε για το hitman να κατάλληλο. Κάτσε μια έχω δουλειά με αυτό πεντάχρονα τώρα, πάμε να του κάνουμε μπλοκ ρε, στο λίγο για το πεντάχρονα. Τρως μπλοκ, άσχετα κατάλληλα, χτες έβριζε στο λίγο. Χτες έβριζε και ένα μάθημα και όλοι θα το καθαρίσω τώρα από κάτι να πάω. Έλα ρε, είναι πάνω. Είναι πάνω, δεν μπορώ να πω. Πρέπει να πάω στο αεροδρόμιο να βγάλω ελικόπτερο και να πάω εκεί. Οπότε, ή θα περιμένουμε εδώ ή θα... Πάμε στο λίγο, πάμε να πάρουμε αεροπλάνο. Πού είναι το αεροπλάνο, να το. Πάμε στο αεροδρόμιο. Είσαι γκέι μπρο, είσαι γκέι, είσαι λουκ, είσαι γκέι. Τι λουκ ρε, στο λίγο μετά. Πάμε. Ένα μάθημα αξίζει ρε πεντάχρονα στο λίγο. Κάνω και μπλοκ. Αυτό. Σκάστε όλοι πεντάχρονα. Πάρτε το. Πάμε, πού είναι ο πεντάχρονος? Εκεί είναι, ναι. Ποιος είναι αυτός? Είσαι Λουκ μπρο, έλα μαζί μου, μ' ακούς? Ας το λόγο πεντάχρονος. Δεν μ' ακούς? Πες να κάνουν subscribe πεντάχρονο. Πες να κάνουν subscribe πεντάχρονο. Το λίγο. Στο πεντάχρονο. Είπες? Πες να κάνουν subscribe πεντάχρονο. Στο λίγο. Μ' ακούς? 1, 2, 3, 3, 5, 5. Στο λίγο να κάνουμε τον πεντάχρονο. Στο πεντάχρονο, φύγε. Το έλεγα να του κάτε να το κλείσεις. Ναι, πιο καλά. Δεν μ' ακούτε από αυτό, μ' ακούτε? Το έλεγα να το κάτε. Να το κάνετε μια φορά. Μ' ακούς, έλα λίγο από εδώ, έλα από εδώ. Έλα να σου πω κάτι ρε. Θα το κάνω blog και θα κατάλαβα να σπώνει ρε.
το άξιζε αυτό. Εγώ 10 στα 10 τους σκότωσα όλους. Είδατε πεντάχρονα, είδατε ρε. Ρε. Αυτό ήταν το βίντεο, κάτι να βγω. Κάτσε μία να πω εδώ, κάτσε μία να πω. Αυτό ήταν το βίντεο, να δώσουμε ένα μάθημα. Και στους 5 ώρα πάλι βίντεο πεντάχρονα. Τον έκανα blog, δεν είμαι έτσι ο κατάλληλος. Το άξιζε ρε, στήσεις μου το αδερφό του έβριζε πεντάχρονα στο λίγο, πεντάχρονα στο λίγο. Και νομίζω στο 5 ώρα θα κάνουμε βίντεο με το Hitman ή με το Ρέστη πυροσβέστη. Ναι. Όχι να μιλά πεντάχρονα, στο λίγο πεντάχρονα.